φίλε. Τέτοια ώρα κλείσει το μαγαζί? Ναι, είχα να τακτοποιήσω κάποιες δουλειές και γι' αυτό έμεινα πίσω. Εσύ μου θυμίζεις πάρα πολύ εμένα. Κάποτε με έβρισκε το ξημέρωμα στο γραφείο. Ναι, η δουλειά ίσως είναι το μόνο πράγμα που δεν μας εγκαταλείπει ποτέ. Και οι φίλοι. Και οι φίλοι. Τι θα έλεγες για ένα ποτό? Πολύ καλή ιδέα. Σε ευχαριστώ πολύ που με κάλεσες. Όχι, θα σ' άφηνα. Τι είπες? Λέω, σ' αρέσει δίσκο? Ναι, πολύ. Είχα πολύ καιρό να βγω για παράδειγμα. Α, ναι. Πάμε. Τι? Περνάς καλά? Τέλεια. Μ' αρέσει πολύ δίσκο. Η δίσκο σ' αρέσει, αλλά την σ' αρέσουν, υπάρχει κάτι να με σ' αρέσει. Το θέμα είναι να περνάς καλά. Πάω να χορέψω. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Φίλε, θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη. Άστα τώρα αυτά. Μου τα πηλίτσα, συγχωρεμένος. Όχι, ουσιαστικά... Άστα ρε εσύ αυτά, σου λέω. Έχουμε άλλα να πούμε. Δεν είσαι καλό παιδί και ζώρικο. Αλλά έτσι και πληγώσεις το λιτσάκι, σου υπόσχομαι ότι συμπάθειες και τα ρέστα παραγράφω. Και θα κάνω τέτοια δουλειά στα φρένα σου που δεν θα το πάρει χαμπάρι κανένας από την επόμενη. Μετά το ατύχημα. Συνεννοηθήκαμε, έτσι? Απόλυτα νομίζω. Γεια μας. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Χρόνια σου πολλά. Θες να χορέψουμε? Ναι. Όχι αυτό το τραγούδι, ρε φίλε, όχι αυτό το τραγούδι. Ρε παιδιά, μήπως σας βρίσκεται κανένα μαχαιράκι, σοβιατάκι, ξηραφάκι? Κατάλαβα. Μίλησα με την Σοφία, την πήρα τηλέφωνο και της εξήγησα όλα όσα έχουν γίνει. Και της είπα ότι αν θέλει να τα ξαναβρει με το πάμπι, πού θα είμαστε. Αλλά έχει πάει 2 η ώρα και δεν έχει φανεί ακόμα. Άμα τον θέλει θα έρθει. Μη σε Λία, ήρθε. Είδες που σου είπα εγώ. Όποιος θέλει έρχεται. Χορεύουμε. Ήταν η πρώτη φορά εδώ και πάρα πολύ καιρό που ένιωθα γεμάτη. Με τους φίλους μου γύρω μου και τον Ηλία στην αγκαλιά μου. Τι άλλο θέλει ένας άνθρωπος για να είναι ευτυχισμένος? Αμέσως μετά, Lost, δεύτερος κύκλος. Σε αυτό το νησί θα κολλήσετε. Μαζί μας και αυτή να αντιδράσει έτσι. Δεν γίνεται, δεν μπορεί. Γιατί δεν μπορεί? Να σου εξηγήσω.
Όταν χωρίζει μια φίλη μου, της λέω: εντάξει, αγάπη μου, μη στεναχωριέσαι. Δεν ήταν και ο Μπραντ Πιτ. Όταν όμως χώρισε η Τζένιφερ Άνιστον, σκέφτηκα αυτήν τώρα πώς την παρηγορείς. Πού ήταν ο Μπραντ Πιτ? Ότι δηλαδή η Τζένιφερ Άνιστον και είναι και φίλη σου και σου ζήτησε να την παρηγορήσει. Όχι, βρε Μαρίνα. Λέω ότι για την Τζένι ο Ηλίας είναι ο Μπραντ Πιτ. Και καλό παιδί είναι. Και κούκλος είναι. Και λεφτά έχει. Δεν μπορεί, αγάπη, να σε χωρίσει και εσύ να είσαι τόσο άνετη. Δεν γίνεται, δεν μπορεί. Ωραία, και ξαναρωτάω. Γιατί δεν μπορεί? Γιατί είναι προσβολή για όλες εμάς τις γυναίκες που όταν μας παράτησαν και χτυπηθήκαμε και κλάψαμε και ήπιαμε και πήγαμε με τον κολλητό του. Άστο αυτό. Δεν είναι της παρούσης.